κιόλας, ναι είμαι ο γνωστός. Μικρός Νικόλας, ήσταν κι εσείς σαν και εμένα. Παιδιά πνιχρόνια περασμένα. Ένα παιδί γεμάτο εκπλήξεις που δεν μπορείς να επιπλήξεις. Να με κι εγώ έφτασα κιόλας, ναι είμαι ο γνωστός. Μικρός Νικόλας, να με κι εγώ έφτασα κιόλας. Ολομόναχοι. Όχι, δεν θέλω να πάω. Σταμάτα, Νικόλα. Η μητέρα της Μαρία Ντουίς μας κάλεσε να μας κάνει το τραπέζι. Εσείς θα περάσετε μια χαρά. Εμείς θα καθόμαστε πάλι στο τραπέζι να ακούμε τις βαρετές ιστορίες σας. Όχι, μετά το φαγητό θα παίξετε λίγο, ώσπου να πάτε για ύπνο. Να παίξουμε. Η Μαρία Ντουίς παίζει μόνο με κούκλες και όλη την ώρα θέλει να διατάζει. Υπερβολές. Εξάλλου θα είναι και η Λουιζέτ που είναι φίλη σου. Είμαι σίγουρος πως ούτε αυτή θα θέλει να πάει. Κόψε την κρίνια επιτέλους. Δεν είσαι μωρό πια. Ξέρεις καλά ότι δεν πρόκειται να σε αφήσουμε μόνο στο σπίτι. Και γιατί, παρακαλώ? Γιατί είσαι μικρός ακόμα. Αφού είπες ότι δεν είμαι μωρό. Η αλήθεια να λέγεται. Ναι, το είπες. Περίμενε, να καλέσω τη Μαρία Ντουίς και τη Λουιζέτ να κοιμηθούν εδώ. Έτσι δεν θα είμαι μόνος μου. Ναι, δεν είναι και κακή ιδέα. Ο Νικόλας έχει μεγαλώσει αρκετά πλέον. Ναι, γιατί να μην περάσω κι εγώ καλά δηλαδή. Καλύτερα να μην έχουμε τα παιδιά μαζί για να συζητάμε ό,τι θέλουμε χωρίς να βαριούνται. Ναι, δεν ξέρω. Σιγά, εδώ δίπλα θα είσαστε. Τι ανησυχείς? Εξάλλου, τα κορίτσια είναι πιο φρόνιμα από τα αγόρια. Δεν χρειάζεται να φοβάσαι. Εντάξει, ίσως έχετε δίκιο. Θα το πω στη μαμά της Μαρία Ντουίς και στη μαμά της Λουιζέτ. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, έχει κρυοκοτόπουλο, τσίπς και κέικ σοκολάτας. Σας φτάνουν? Λουιζέτ, μη φας πολύ γλυκό, εντάξει. Θα πάθεις πονόκυλο. Παιδιά, αν χρειαστείτε κάτι να μας πάρετε τηλέφωνο, εντάξει. Και επίσης... Ναι, ξέρουμε. Να μαζέψουμε το τραπέζι, να πέσουμε για ύπνο στις 9.30. Να μην ανοίξουμε σε κανένα. Να μην κάνουμε φασαρία. Και να βουρτσίσουμε τα δόντια μας. Λοιπόν, ας πηγαίνουμε. Είναι η ώρα. Ευτυχώς που ο πατέρας σου λείπει ταξίδι. Αν τα βλέπε αυτά... Γλυκιά μου, ανησυχώ που σ' αφήνω μόνη σου. Κυρίες μου, σας υπενθυμίζω ότι δεν τους εγκαταλείπουμε. Πάμε απλώς για να φάμε στο διπλανό σπίτι. Λοιπόν, τι θα παίξουμε? Ξέρω, η Σαντάλ και η Λουιζέτ θα είναι αδελφές και εμείς οι δύο θα είμαστε οι γονείς τους. Δεν πρόκειται να παίξω με την κούκλα. Να πούμε ότι την έχουν πιάσει οι Ινδιάνοι και εμείς πρέπει να την απελευθερώσουμε. Τι? Θα χαλάσουν τα μαλλιά της και θα λερωθεί. Ξέχνα το. Να παίξουμε κρυφτό τότε. Συμφωνώ. Ωραία. Εσύ θα τα φυλάξεις και εμείς θα κρυφτούμε. Γιατί να τα φυλάξω εγώ πρώτη? Γιατί είμαστε στο σπίτι μου και είμαι εγώ ο αρχηγός. Πολύ καλά. Πολύ καλά. Αν είναι έτσι δεν παίζω. Εγώ λέω να τα φυλάξεις εσύ, γιατί εμείς είμαστε οι καλεσμένες. Εντάξει, εμπρός, κρυφτείτε. 1, 2, 3, 4. Πάμε πάνω. 6. Βγαίνω! Ξέρω ότι είστε πάνω. Έρχομαι να σας βρω. Σε είδα!
γι' αυτό φωνάζεις έτσι. Άντε να τη δεις αν δεν με πιστεύεις. Όπως και να έχει, τώρα φυλάς εσύ, Μαρία Ντουίζ. Αποκλείεται, αλλιώς δεν παίζω. Θα παίξω με την κούκλα μου. Ω, η Σαντάλ! Την ξέχασα κάτω από το κρεβάτι. Εντάξει, θα σου τη φέρει ο Νικόλας. Νάτι, την έσωσα. Σαντάλ! Ευχαριστώ, Νικόλα. Α! Βοήθεια, η αράχνη! Βοήθεια! Ελπίζω να μην χτύπησε έτσι που την πέταξες. Εντάξει, κούκλα είναι, δεν είναι άνθρωπος. Μα όχι, την αράχνη εννοούσα, Μαρία Ντουίζ. Όχι, θα γίνει καλά. Προσπαθεί να φύγει. Σκότωσέ την! Όχι, γιατί να το σκοτώσει το ζωάκι, τι μας έκανε. Θα αστιεύεσαι! Επιτέθηκε στη Σαντάλ! Δεν είναι λόγος αυτός. Θα την πιάσουμε και θα τη βγάλουμε έξω. Καλή ιδέα. Μπράβο! Σπρώξε γρήγορα το χαρτί από κάτω για να μην μας φύγει. Πάω να ανοίξω την πόρτα. Σήκωσε το, Λουιζέτ, γιατί εγώ δεν μπορώ τώρα. Εμπρός. Μπαμπά, εσύ? Νικόλα, είναι όλα εντάξει? Δεν πιστεύω να κάνατε ανοησίες. Όχι, όχι, εμείς παίζουμε. Πολύ ωραία. Ετοιμαστείτε λοιπόν για ύπνο σιγά σιγά. Ναι, εντάξει. Εντάξει, αγόρι μου. Άντε, και μην ξεχάσεις να κλειδώσεις την πόρτα. Ναι, ναι, καληνύχτα, μπαμπά. Ουφ. Ορίστε, τι ανησυχείτε? Τα παιδιά είναι μια χαρά, σας το έλεγα. Εντάξει, αλλά εμένα μου χαλάει το κέφι να ξέρω ότι είναι όλο μόναχα. Είναι εντάξει εδώ, Μαρία Ντουίζ, είναι μακριά. Ναι, εκεί είναι καλά. Μπράβο, Νικόλα! Είσαι αληθινός ήρωας! Ελάτε, πάμε για ύπνο, αλλιώς δεν θα μας ξαναφήσουν. Μαρία Ντουίζ, μια αράχνη. Πάρτε την από πάνω μου! Όχι, η κλαστή ήταν. Καθόλου έξυπνο, Λουιζέτ! Της Λουιζέτ της αρέσουν οι πλάκες. Όταν μεγαλώσω θα την παντρευτώ. Εδώ είναι η Μανούλα Σαντάλ, μη φοβάσαι, εδώ είμαι μαζί σου. Πάλι αυτή! Εκεί δίπλα στο σόρτ σου! Να πάρει, έσπασε η λάμπα. Έσβησαν τα φώτα, άρα θα πέσαν για ύπνο. Ελπίζω να μην χτύπησαν εκεί που έπαιζαν. Λες να άφησαν τη βρύση να τρέχει όταν έπλυναν τα δόντια τους. Ας φάμε το γλυκό για να τελειώνουμε και να επιστρέψουμε στο σπίτι. Θα ανοίξω το μεγάλο φως τώρα για να βλέπω. Μη, σε παρακαλώ, πρόσεχε, θα σκοτώσεις την αραχνούλα. Σας το λέω! Δεν πρόκειται να κοιμηθώ εδώ με αυτό το τέρας να τριγυρίζει ελεύθερο! Έλα τώρα, αυτή φοβάται πιο πολύ από σένα. Να σηκωθεί να φύγει τότε! Περίμενε, θα ψάξω να τη βρω με το φακό μου.
φύγει τώρα. Δεν με νοιάζει. Αν δεν τη βρούμε, εγώ δεν πάω για ύπνο. Πάει και τελείωσε. Εκεί, Μαρία Ντουίς, φώτισε εκεί. Εντάξει, την έπιασα. Πέτα την γρήγορα από το παράθυρο, Νικόλα. Ωραία. Όχι, οι γονείς μου. Γρήγορα όλοι στο κρεβάτι. Κρίμα, πάνω που ετοιμαζόμουν να ζητήσω δεύτερη μερίδα γλυκό. Καλό σου κάνε, είσαι πολύ λέμαργος. Ομολόγησε ότι ανησυχούσες για τα παιδιά που είναι μόνα τους. Έλα τώρα, αφού είμαι σίγουρη ότι και εσύ ανησυχούσες. Μα τι ήθελες να κάνω, μου το μετέδωσες. Ορίστε, μια χαρά κοιμούνται. Μια αράχνη πάνω σου. Είναι τεράστια. Βγάλ' την έξω αμέσως. Σιγά μην την πιάσω. Συχαίνω με τις αράχνες. Τότε σκότωσέ την, κάνε κάτι. Ωραία, τελείωσε τώρα. Τελικά νομίζω ότι εμείς δεν έχουμε την ωριμότητα να τον αφήσουμε μόνο. Σίγουρα, οι γονείς μου είναι πολύ καλοί, αλλά ανησυχούν για το παραμικρό.